Καλησπέρα σε όλους τους φίλους. Πρώτα απ' όλα να σας ευχαριστήσω για τα μηνύματά σας. Ένα σύντομο θεματάκι σήμερα όσον αφορά τα καλάμια, μερικές συμβουλές για τη σωστή επιλογή και κάποια βασικά χαρακτηριστικά που δεν διευκρινίστηκαν σε ένα προηγούμενο θέμα. Έτσι λίγο για να έχετε μια συνολική άποψη καλύτερη όσον αφορά την επιλογή και τι σας ταιριάζει περισσότερο. Λοιπόν, γενικά, καλάμια του spinning ως επιτοπλίστων δύσπαστα με μήκος από 2,20 έως 3 μέτρα είναι αυτά που χρησιμοποιούνται περισσότερο σχεδόν σε όλες τις τεχνικές medium, light και heavy. Υπάρχει ένα βασικό χαρακτηριστικό το οποίο μπερδεύει πολύ κόσμο, casting weight και action, δηλαδή το ένα έχει να κάνει με τα γραμμάρια και το άλλο έχει να κάνει με τη συμπεριφορά του καλαμιού, δηλαδή την παραβολικότητά του. Σε τι βοηθάει αυτό, τι είναι δηλαδή αυτό το πράγμα, τι εξυπηρετεί το casting weight του καλαμιού. Εξυπηρετεί στη χρήση και στη σωστή επιλογή των τεχνητών. Δηλαδή το κάθε καλάμι δουλεύει κάποια τεχνητά πολύ καλύτερα από κάποιο άλλο. Δεν σημαίνει ότι δεν είναι σωστό ένα καλάμι το οποίο είναι πιο παραβολικό ή πιο fast, απλά κάποια ταιριάζουν περισσότερο σε κάποιες καταστάσεις. Επίσης, κάποια είναι value for money, δηλαδή μπορεί να είναι φθηνά αλλά να είναι αξιόπιστα και λειτουργικά και κάποια άλλα να είναι πιο ακριβά και σαφέστατα λόγω ποιότητας υλικών να μπορούν να προσφέρουν κάποια ποιότητα. Αλλά αυτό που θέλουμε να βρούμε είναι το σωστό πάντρεμα στο βάρος του μηχανισμού και στο μήκος του καλαμιού ανάλογα σε τι θα απευθυνθούμε. Λοιπόν, ο μέσος όρος καλαμιών που χρησιμοποιούνται είναι κυρίως light medium, δηλαδή καλάμια περίπου 5,25-10,30. Έλα όμως που αυτές οι βασικές κατηγορίες σε μήκος παράδειγμα ως επιτοπλίστων 2,40 με 2,70 διαφέρουν από εταιρεία σε εταιρεία και σε μήκος. Λοιπόν, δεν υπάρχει τι είναι, να το πω καλύτερο, υπάρχει τι είναι πιο χρήσιμο για αυτό που θέλουμε να κάνουμε. Δηλαδή, αν πούμε ότι θέλουμε να ψαρέψουμε λαβράκια και να μπορούμε να δουλέψουμε ένα εύρος τεχνητών, αλλά ως επιτοπλίστων surface και σιλικόνες, είναι ιδανικό ένα καλάμι παράδειγμα 2,50-2,60 γρήγορο με action περίπου 7,28, 7,35, 10,30. Είναι ένας μέσος όρος και ένα σωστό καλάμι που μπορεί να ψαρέψει σχεδόν παντού, γιατί ούτε κοντό είναι ούτε μακρύ και ευνοεί πάρα πολύ σχεδόν σε όλους τους τύπους δολωμάτων. Είτε έχει να κάνει αυτό με μια σιλικόνη που μπορεί να είναι παράδειγμα 10 γραμμάρια ή 20 γραμμάρια, είτε σε ένα surface, ένα μικρό top water, δηλαδή ένα ποπεράκι μπορεί να είναι 7 γραμμάρια ή ένα walk the dog τεχνητό stick bait που να είναι 13 γραμμάρια, 15. Αυτό λοιπόν το εύρος, δηλαδή το action 7,35, 7,28, 10,30 πάνω κάτω θα κάνει την ίδια δουλειά. Άλλα καλάμια θα βοηθήσουν λίγο παραπάνω, άλλα λίγο λιγότερο. Δεν πειράζει, το σημαντικό είναι ότι αυτή η κατηγορία είναι που πρέπει να στοχεύσει κάποιος αν παράδειγμα θέλει να κάνει ψάρεμα στα λαβράκια. Λοιπόν, ποιο μηχανισμό να βάλω σε ένα τέτοιο καλάμι. Σε ένα τέτοιο καλάμι λοιπόν, όσο και να σας φαίνεται παράξενο, μπορεί να μπει ένας μηχανισμός από 2.000 μέγεθος ή 2,5 μέχρι 4.000. Δεν είναι λάθος να βάλεις έναν μεγαλύτερο μηχανισμό σε ένα καλάμι που είναι 10-30. Δηλαδή ένα μηχανισμό 4.000 που θα τον έβαζες σε ένα καλάμι medium ακόμα και heavy, δηλαδή 15-50, 20-60, δεν είναι λάθος να το βάλεις σε ένα καλάμι 10-30. Παρόλο που μπορεί να είναι λίγο πιο βαρύ, σε κάποιες καταστάσεις λόγω μεγαλύτερης ανάκτησης θα βοηθήσει πολύ περισσότερο. Τυχαίνει σε κάποια καλάμια να ταιριάζει περισσότερο. Σε ένα γρήγορο καλάμι θα βοηθήσει αρκετά και στην κόντρα ενός μεγάλου ψαριού και σε ένα πιο μαλακό καλάμι λόγω μεγαλύτερης ανάκτησης και μεγαλύτερης περιστροφής θα προλάβουμε τα κενά πιο γρήγορα. Αυτά είναι λεπτομέρειες πάνω στο ψάριμα, δεν έχουν τόσο ιδιαίτερη σημασία, αλλά δεν σε αποτρέπουν και από το να τα χρησιμοποιήσεις. Δηλαδή δεν πρέπει κάποιος να κολλήσει ότι πρέπει να πάρω ένα μέγεθος συγκεκριμένο με ένα συγκεκριμένο action. Αυτό είναι λάθος. Σε αυτά τα γραμμάρια, τα οποία είναι και τα πιο λειτουργικά και στα νερά μας, τα οποία εντάξει σας είπα τώρα ότι είναι για λαβράκια, γιατί ας πούμε το λαβράκι είναι το πιο βασικό θύραμα και βάσει αυτού του ψαριού στην πορεία θα πάρετε και άλλα ψάρια και θα καταλάβετε γενικά
Θα πάρετε τα χαμπάρια στο πώς πρέπει να ψαρεύετε τα δολώματά σας με αυτόν τον εξοπλισμό και πώς να κινείστε. Το βάρος του καλαμιού, δηλαδή ρωτάτε πολύ σε τι βοηθάει, αν είναι καλό ή κακό. Γενικά ο μέσος όρος γραμμαρίων που παίζει σε αυτά τα καλάμια, στα σύμπας καλάμια ως επιτοπλίστων, είναι 150 με 230 γραμμάρια. Ας πούμε ότι τα 160-150 γραμμάρια, δηλαδή ως επιτοπλίστων πιο ακριβά και πιο ποιοτικά καλάμια, στο πολύ ωραίο ψάρεμα θα είναι λίγο πιο ξεκούραστα. Από εκεί και πέρα δεν μας πτωεί με ένα καλάμι χαμηλότερης ποιότητας να το προσπαθήσουμε. Το πιο βασικό λοιπόν είναι το σωστό ταιριάσμα, τίποτα παραπάνω. Ανακεφαλαιώνοντας, τα πιο βασικά έτσι, χαρακτηριστικά λοιπόν όσον αφορά τα καλάμια είναι μήκος από 2,40 ως 3 μέτρα, casting weight στο περίπου 10-30 με action medium fast. Γενικά μπορείτε να εμπιστευτείτε οποιοδήποτε καλάμι σε μια λογική τιμή. Δεν χρειάζεται δηλαδή να στοχεύσετε σε κάποια εταιρεία. Πάνω κάτω όλες έχουν πολύ σταθερά χαρακτηριστικά και είναι αξιόπιστα. Το βάρος του καλαμιού δεν πειράζει αν δεν είναι 150 γραμμάρια, αρκεί να παντρευτεί σωστά με ένα μηχανισμό. Αυτά είναι τα πιο βασικά χαρακτηριστικά όσον αφορά την επιλογή. Δεν χρειάζεται να σας αγχώνει κάτι ιδιαίτερα. Οποιαδήποτε εταιρεία από αυτές που υπάρχουν στη χώρα μας έχει πολύ σπουδαία σύνολα και μπορούν να γίνουν ταιριάσματα. Και ακόμα ένα οικονομικό σύνολο των 100-150 ευρώ και ένα πιο ακριβό σύνολο. Όσον αφορά το πιο εξειδικευμένο, έχει να κάνει δηλαδή με το πόσο θα ψαρέψετε, πόσο καιρό θα ασχοληθείτε και σιγά σιγά θα σας δημιουργηθούν οι ανάγκες για κάτι πιο εξειδικευμένο. Είναι δηλαδή θέμα χρόνου στα πρώτα βήματα του spinner. Σας ευχαριστώ πολύ για τα μηνύματά σας. Μπορεί κάποια από τις απορίες σας να υπάρχει σε κάποιο προηγούμενο βίντεο. Μπορείτε λοιπόν να κοιτάξετε παλαιότερα θέματα και ψαρέματα ίσως που θα σας λυθούν κάποιες απορίες. Θα συνεχίσω να βγάζω βιντεάκια με τις απορίες σας που μου στέλνετε. Για οποιοδήποτε άλλο θέμα σας απασχολεί μπορείτε να μου στέλνετε μήνυμα. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Καλές θάλασσες.